Yamaha Unboxing, γιατί όταν η Yamaha λέει αναβάθμιση δεν αστειεύεται. Αυτή τη φορά ήρθε να ταρακουνήσει τα νερά με τη νέα Tracer 9GT του 2025. Πάμε να δούμε από κοντά τι καινούριο φέρνει. Μοναδικό design, full Touring DNA και premium λεπτομέρειες. Είναι από τις μοτοσυκλέτες που τραβάνε τα βλέμματα πριν καν τις βάλεις μπροστά. Και τώρα ας δούμε γιατί πραγματικά αξίζει η νέα Tracer. Διαθέτει τον τρικύλινδρο κινητήρα CP3 που όλοι έχουμε αγαπήσει, το Quick Shifter τρίτης γενιάς για ανέβασμα και κατέβασμα ταχυτήτων χωρίς συμπλέκτη, ενώ πλέον διαθέτει ημιενεργή ανάρτηση καγιάμπα που προσαρμόζεται αυτόματα στις συνθήκες του δρόμου. TFT οθόνη με επιλογές και εμφανίσεις της πλοήγησης Garmin, κρυφός αποθηκευτικός χώρος δίπλα από το ρεζερβουάρ με θύρα USB, το νέο σύστημα Smart Key, το οποίο διαθέτει ενεργοποίηση της μηχανής χωρίς κλειδί, Cruise Control, ενώ διαθέτει 5 mode οδήγησης, Street, Sport, Rain και 2 custom επιλογές. Νέοι φωτιζόμενοι διακόπτες στο τιμόνι, Matrix LED φώτα, θερμαινόμενα grip και ηλεκτρικά ρυθμιζόμενος ανεμοθόρακας. Αυτό δεν είναι απλά Sport Touring, είναι ένα high-tech όπλο με υπογραφή Yamaha. Αν θες να το δεις από κοντά, παίρνα μια βόλτα από το κατάστημά μας Yamaha Κατέβας Χαλκίδας.